Κάποιες φορές τη νύχτα, όταν όλα γύρω σου ησυχάζουν, υπάρχουν στιγμές που ακούς έναν ψίθυρο, μια σκέψη που δεν διάλεξες, ένα συναίσθημα που εμφανίζεται από το πουθενά. Και τότε γεννιέται το ερώτημα: από πού προέρχονται όλα αυτά? Από το συνείδητό σου, από το υποσυνείδητο ή από κάτι πολύ βαθύτερο? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για το νου, ένα πολυεπίπεδο οικοδόμημα, γεμάτο κρυφές πόρτες, ξεχασμένες μνήμες, φως και σκοτάδι. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί σήμερα θα μάθεις όχι μόνο τι είναι το συνειδητό, το υποσυνείδητο και το ασυνείδητο, αλλά και πώς συνεργάζονται για να δημιουργήσουν τη ζωή σου. Ας ξεκινήσουμε. Ο νους δεν είναι ένα ενιαίο δωμάτιο, δεν είναι μια απλή οθόνη που προβάλλει σκέψεις, είναι ένα τριόροφο οικοδόμημα. Στο πάνω επίπεδο, εκεί που ζεις κάθε μέρα, βρίσκεται το συνειδητό, ο αφηγητής της ιστορίας σου, η φωνή που λέει «εγώ αποφασίζω». Στο ενδιάμεσο επίπεδο υπάρχει το υποσυνείδητο, ο μηχανισμός που εκτελεί εκατομμύρια λειτουργίες χωρίς να σε ρωτά. Οι συνήθειες, οι φόβοι, οι αυτόματες αντιδράσεις, όσα λες χωρίς να ξέρεις γιατί. Και κάτω, στο υπόγειο που κανείς δεν κατεβαίνει δίχως φως, κρύβεται το ασυνείδητο, ο αρχιτέκτονας της ζωής σου. Αυτό που καθορίζει τις επιλογές σου πριν καν τις σκεφτείς. Η μεγαλύτερη παρεξήγηση της εποχής μας είναι η ιδέα ότι είμαστε κυρίως συνειδητά όντα. Δεν είμαστε. Είμαστε αποτέλεσμα αόρατων διεργασιών, παλιών μνημών, αρχέτυπων φόβων που δεν υπόθηκαν ποτέ και επιθυμιών που κληρονομήσαμε χωρίς να το ξέρουμε. Κι όμως, μέσα σε αυτή την πολυπλοκότητα υπάρχει κάτι σχεδόν ποιητικό. Η ζωή σου δεν είναι τυχαία. Το πώς αντιδράς, ποιον αγαπάς, ποιους ανθρώπους διώχνεις, ποια λάθη επαναλαμβάνεις, όλα ακολουθούν ένα μοτίβο. Ένα μοτίβο που σχηματίστηκε πολύ πριν το μάθεις. Σήμερα θα ανοίξουμε αυτά τα τρία δωμάτια. Όχι ως ψυχολόγοι, αλλά ως εξερευνητές. Όχι για να διορθώσουμε τον εαυτό μας, αλλά για να καταλάβουμε ποιος τον δημιουργεί. Γιατί αυτό που ο Γιούγκ προειδοποίησε κάποτε δεν ήταν μια φιλοσοφική υπερβολή. Ό,τι δεν γίνεται συνειδητό επιστρέφει ως μοίρα. Και τίποτα δεν καθορίζει τη μοίρα σου πιο βαθιά από τα επίπεδα του νου που δεν έχεις γνωρίσει ακόμη. Το συνειδητό είναι το πιο φωτισμένο δωμάτιο του νου και ταυτόχρονα το πιο μικρό. Είναι το μέρος όπου νομίζεις ότι λαμβάνονται όλες οι αποφάσεις. Εκεί που λες θέλω, θα προσπαθήσω, θα αλλάξω. Είναι η φωνή που ακούς καθαρά, ο εσωτερικός σχολιαστής, ο παρατηρητής της σκέψης. Κι όμως έχει ένα μυστικό που σπάνια παραδέχεται. Το συνειδητό δεν κυβερνά, εξηγεί. Είναι ο αφηγητής, όχι ο δημιουργός. Όταν αποφασίζεις να σηκωθείς το πρωί, όταν σκέφτεσαι τι θα πεις στο meeting, όταν βλέπεις έναν άνθρωπο και νιώθεις έλξη ή απόσταση, το συνειδητό σου έρχεται πάντα τελευταίο. Σαν την κάμερα που φτάνει στο τέλος της σκηνής για να περιγράψει τι ήδη συνέβη στα παρασκήνια. Αυτός είναι ο λόγος που πολλές φορές λες «Δεν ξέρω γιατί αντέδρασα έτσι. Ξέρω τι πρέπει να κάνω, αλλά δεν το κάνω. Καταλαβαίνω, αλλά δεν αλλάζω. Δεν φταίς. Απλώς προσπαθείς να αλλάξεις τη ζωή σου από το επίπεδο που δεν έχει την πραγματική δύναμη. Το συνειδητό είναι το φως του φακού. Ρίχνει λάμψη μόνο σε ένα μικρό μέρος του δωματίου. Εκεί βλέπεις τις επιλογές σου, τα επιχειρηματά σου, τη λογική σου. Αλλά γύρω από το φως απλώνεται μια τεράστια σκιά, εκεί όπου ζει το υπόλοιπο 95% των αποφάσεων σου. Αυτή η σκιά δεν είναι εχθρός. Είναι απλώς το κομμάτι του μυαλού που λειτουργεί χωρίς να ζητά άδεια. Το συνειδητό είναι επίσης ο τόπος της πρόθεσης. Εκεί γεννιούνται τα σχέδια, οι στόχοι, οι αλλαγές που ονειρεύεσαι.
Κάθε φορά που λες «θέλω μια νέα αρχή», το λες από αυτό το επίπεδο, αλλά υπάρχει ένα κρίσιμο πρόβλημα. Το συνειδητό μπορεί να θέλει κάτι που το υποσυνείδητο δεν έχει μάθει να υποστηρίζει και τότε αρχίζει ο εσωτερικός πόλεμος. Λες ότι θες να βελτιωθείς, αλλά αναβάλεις ξανά και ξανά. Λες ότι θες να προχωρήσεις, αλλά μένεις εκεί που πονάς. Το συνειδητό λέει «πάμε». Το υποσυνείδητο λέει «όχι, δεν είναι ασφαλές». Και το ασυνείδητο παρακολουθεί σιωπηλό, σαν παλιός Θεός που περιμένει να καταλάβεις. Το συνειδητό έχει όμως μία ανεκτήμητη δύναμη. Είναι το μόνο επίπεδο που μπορεί να δώσει εντολή αλλαγής. Είναι η σπίθα, η αρχή κάθε μεταμόρφωσης. Δεν μπορεί να κάνει όλη τη δουλειά, αλλά μπορεί να ανοίξει την πόρτα. Και αυτό αρκεί, γιατί η αλήθεια είναι απλή, αλλά δύσκολη να τη δεχτείς. Το συνειδητό δεν είναι ο κυβερνήτης της ζωής σου. Είναι ο φάρος που δείχνει προς τα που θες να πας, ακόμη και αν τα βαθύτερα στρώματα του νου φοβούνται το φως. Και εδώ αρχίζει το δεύτερο επίπεδο. Εκεί όπου δεν υπάρχουν φώτα, αλλά μηχανισμοί. Εκεί όπου δεν κατοικεί η λογική, αλλά η εκπαίδευση. Εκεί όπου ο νους αποφασίζει για σένα, πολύ πριν το συνειδητό σου προλάβει να αφηγηθεί την ιστορία. Αν το συνειδητό είναι ο αφηγητής, τότε το υποσυνείδητο είναι ο πραγματικός συγγραφέας. Είναι το επίπεδο όπου γράφονται οι σιωπηλοί κανόνες που ακολουθεί η ζωή σου. Και όσο και αν ακούγεται παράξενο, το υποσυνείδητο σε γνωρίζει πολύ καλύτερα από όσο γνωρίζεις εσύ τον εαυτό σου. Το υποσυνείδητο δεν μιλά με λέξεις, μιλά με μοτίβα, με επαναλήψεις, με συναισθήματα που εμφανίζονται χωρίς να τα καλέσεις, με αντιδράσεις που ξεκινούν αυτόματα πριν καν σκεφτείς. Είναι ο μηχανισμός που θυμάται όλα όσα έζησες. Τι σε πλήγωσε, τι σε φόβησε, τι σε έκανε να νιώσεις ασφάλεια ή ντροπή, και πάνω σε αυτές τις μνήμες χτίζει κανόνες, μικρούς αλλά πανίσχυρους. Μην πλησιάζεις αυτό, πονάει. Μην ζητάς πολλά, θα απογοητευτείς. Μην δείχνεις αδυναμία, είναι επικίνδυνο. Κανείς δεν του είπε να το κάνει. Το κάνει επειδή ο ρόλος του είναι ένας, να σε προστατεύει. Το υποσυνείδητο λειτουργεί σαν το αυτόματο πρόγραμμα ενός παλιού υπολογιστή. Δεν ενδιαφέρεται για το αν μία αλλαγή θα σε εξελίξει. Δεν ενδιαφέρεται για τα όνειρά σου. Δεν ενδιαφέρεται για το ποιον θέλεις να γίνεις. Ενδιαφέρεται μόνο για ένα πράγμα. Να μην ξαναζήσεις πόνο που δεν άντεξες κάποτε. Γι' αυτό και όταν προσπαθείς να αλλάξεις τη ζωή σου, νιώθεις αντίσταση. Γιατί το συνειδητό σου λέει «θέλω να προχωρήσω», ενώ το υποσυνείδητο απαντά «δεν ξέρω αν θα είναι ασφαλές και η δουλειά μου είναι να σε κρατήσω ζωντανό, όχι να σε κάνω ευτυχισμένο». Εδώ κρύβεται και το μυστικό πίσω από τον νόμο της έλξης, την εκδήλωση, την ψυχολογία των σχέσεων, όλα. Δεν προσελκύεις αυτά που θέλεις, προσελκύεις αυτά που το υποσυνείδητό σου θεωρεί οικεία. Ακόμα κι αν είναι τοξικά, ακόμα κι αν σε πληγώνουν, ακόμα κι αν λέει το συνείδητό σου ποτέ ξανά. Το οικείο είναι ασφαλές και αυτό αρκεί για να το ξαναζήσεις. Το υποσυνείδητο είναι ο χώρος των συνηθιών, από το πώς πίνεις καφέ μέχρι το πώς αγαπάς. Όλα έχουν εκπαιδευτεί εκεί, όχι με τη λογική, αλλά με την επανάληψη. Κάθε φορά που ζεις κάτι ξανά και ξανά, το υποσυνείδητο το σημειώνει ως νόμο και όταν το μάθει, το εκτελεί πιστά, ασταμάτητα, χωρίς να ρωτήσει κανέναν. Είναι επίσης ο χώρος της αυτοεικόνας. Εκεί ζει το ποιος είμαι, όχι ποιος λες ότι είσαι, αλλά ποιος βαθιά, ακαριέα, ενστικτωδώς πιστεύεις ότι είσαι. Αν βαθιά μέσα σου νιώθεις «δεν αξίζω», τότε το υποσυνείδητο θα φροντίσει η ζωή σου να συμβαδίζει με αυτή την ταυτότητα. Αν νιώθεις «δεν μπορώ», θα σου προσφέρει άπειρους λόγους να μην μπορείς. Αν νιώθεις «δεν είμαι ασφαλής», θα έλκεσαι σε ανθρώπους και καταστάσεις που επιβεβαιώνουν αυτόν τον φόβο. Όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά επειδή νομίζει ότι έτσι σε προστατεύει από το άγνωστο. Το υποσυνείδητο δεν ξεχωρίζει το σωστό από το λάθος. Ξεχωρίζει μόνο το γνωστό από το άγνωστο.
Και αυτός είναι ο λόγος που οι άνθρωποι μένουν για χρόνια σε καταστάσεις που τους πονάνε, γιατί ο πόνος είναι εξοικείωση, ενώ η ελευθερία είναι σκοτάδι που δεν έχουν περπατήσει ακόμα. Αλλά υπάρχει ένα φως. Το υποσυνείδητο μπορεί να μάθει, μπορεί να επαναπρογραμματιστεί, μπορεί να δεχτεί μια νέα πραγματικότητα αρκεί να του τη δείξεις με συνέπεια, όχι με βιασύνη. Ό,τι επαναλαμβάνεις, ό,τι αισθάνεσαι συχνά, ό,τι οραματίζεσαι έντονα, ό,τι ζεις με παρουσία, σιγά σιγά γράφεται μέσα του ως νέα αλήθεια. Το υποσυνείδητο είναι το μεσαίο δωμάτιο. Εκεί όπου συναντιούνται οι επιλογές του συνειδητού και οι εντολές του ασυνείδητου. Ο χώρος όπου η πραγματικότητα παίρνει μορφή. Αν θες να αλλάξεις τη ζωή σου, αυτό είναι το δωμάτιο που πρέπει να μάθεις να αγγίζεις. Όχι με πίεση, όχι με φόβο, με κατανόηση. Γιατί όταν μιλήσεις στο υποσυνείδητο στη γλώσσα του, την επανάληψη, το συναίσθημα, την εικόνα, τότε αρχίζει να μεταγράφει την ιστορία σου. Πιο ήρεμα, πιο αργά, αλλά αληθινά. Και κάπου βαθιά, κάτω από αυτό το επίπεδο, υπάρχει κάτι ακόμη πιο παλιό. Ένα στρώμα του νου που δεν θυμάται απλώς, αλλά γεννά. Το ασυνείδητο, ο αρχιτέκτονας. Το ασυνείδητο δεν είναι απλώς ένα βαθύτερο επίπεδο του νου. Είναι ο θεμέλιος λίθος του. Το μέρος όπου δεν φτάνουν φώτα, γιατί τα φώτα εκεί δεν έχουν νόημα. Είναι ο τόπος όπου γεννιέται η παρόρμηση, η επιθυμία, η σκιά, το αρχέτυπο. Εκεί όπου οι ρίζες της ψυχής συναντούν τα ίχνη των γενεών πριν από εσένα. Το ασυνείδητο δεν σε προστατεύει όπως το υποσυνείδητο. Δεν σε κατευθύνει όπως το συνειδητό. Το ασυνείδητο σε δημιουργεί. Είναι ο αρχαίος νους. Αυτός που λειτουργεί πριν από τη γλώσσα, πριν από τις έννοιες, πριν από την αφήγηση. Είναι η πηγή των σκέψεων που εμφανίζονται χωρίς αιτία. Των ονείρων που δεν καταλαβαίνεις. Των ενστίκτων που δεν μπορείς να εξηγήσεις. Των προαισθημάτων που αποδεικνύονται σωστά χωρίς λογική. Το ασυνείδητο δεν θυμάται τον κόσμο, τον διαβάζει. Κάθε φορά που συναντάς έναν άνθρωπο και νιώθεις κάτι ακαριέα, κάθε φορά που μία εικόνα σε αναστατώνει χωρίς λόγο, κάθε φορά που ερωτεύεσαι κάποιον που δεν σου ταιριάζει, κάθε φορά που κάνεις μία επιλογή που σε σοκάρει, αυτό δεν είναι συνειδητή απόφαση. Είναι ασυνείδητη έλξη, ασυνείδητη απόθυση, ασυνείδητη μνήμη. Το ασυνείδητο είναι σαν μια τεράστια βιβλιοθήκη γεμάτη βιβλία που ποτέ δεν διάβασες, αλλά που καθορίζουν τις πράξεις σου με τρόπους που το συνειδητό δεν μπορεί να κατανοήσει. Μέσα του υπάρχουν αρχέτυπα, εικόνες και ρόλοι που επαναλαμβάνονται σε κάθε πολιτισμό, σύμβολα, η γλώσσα της ψυχής, αποθυμένες εμπειρίες, όχι επειδή είναι αδύνατο να θυμηθείς, αλλά επειδή κάποτε ήταν αδύνατο να αντέξεις αθέατες επιθυμίες, όχι αυτές που ομολογείς, αλλά αυτές που σε κινούν. Στο ασυνείδητο δεν υπάρχει ηθική. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Υπάρχει μόνο ενέργεια. Ό,τι δεν χωράει στο συνειδητό και στο υποσυνείδητο, κατασταλάζει εδώ και περιμένει. Αυτός είναι ο λόγος που ο Ιούγκ έλεγε ότι η σκιά σου, τα κομμάτια που αρνείσαι, δεν εξαφανίζονται. Σου επιστρέφονται με τη μορφή της μοίρας σου. Ό,τι δεν δέχεσαι, ό,τι δεν παραδέχεσαι, ό,τι δεν φωτίζεις, το ασυνείδητο θα το προβάλλει έξω από εσένα, στις σχέσεις σου, στις συγκρούσεις σου, στις επαναλαμβανόμενες αποτυχίες, στην έλξη προς αυτό που σε πληγώνει. Το ασυνείδητο δεν σε πολεμά, σε εκπαιδεύει, με τρόπους σκληρούς αλλά αληθινούς. Είναι επίσης ο τόπος της δημιουργίας. Εκεί ζει η φαντασία, τα όνειρα, το ταλέντο, η καλλιτεχνική παρόρμηση, η έμπνευση. Κανένα μεγάλο έργο δεν έγινε από το συνειδητό μυαλό. Όλα ξεκίνησαν από το ασυνείδητο. Το μέρος που δεν περιορίζεται από λογική, χρόνο ή ορθολογισμό. Όταν λες «μου ήρθε ξαφνικά μια ιδέα», αυτό είναι το ασυνείδητο που ανοίγει μια χαραμάδα. Όταν θεραπεύεσαι από κάτι που κουβαλούσες χρόνια, αυτό είναι το ασυνείδητο που ολοκλήρωσε έναν κύκλο. Όταν ξυπνάς και λες «ξέρω τι πρέπει να κάνω»,
Αυτό είναι το ασυνείδητο που σου έδωσε την απάντηση ενώ κοιμόσουν, αλλά το πιο σημαντικό, το ασυνείδητο είναι ο τόπος της πραγματικής αλλαγής. Το συνειδητό θέλει, το υποσυνείδητο εκτελεί, το ασυνείδητο επιτρέπει. Αν το ασυνείδητο δεν συμφωνήσει, καμία αλλαγή δεν είναι σταθερή, καμία νέα συνήθεια δεν ριζώνει, καμία νέα πραγματικότητα δεν αντέχει. Για να αλλάξει η ζωή σου, πρέπει πρώτα να αλλάξει η μορφή σου στα βάθη του ασυνείδητου, και αυτό συμβαίνει μόνο όταν είσαι διατεθειμένος να κοιτάξεις τη σκιά σου, να γνωρίσεις το κομμάτι σου που φοβάσαι, να αντιμετωπίσεις τις παλιές σου ιστορίες όχι ως εχθρούς αλλά ως πληροφορία. Το ασυνείδητο δεν είναι σκοτάδι, είναι έδαφος, και πάνω σε αυτό το έδαφος φυτρώνει η πραγματικότητά σου. Αν μάθεις να κατεβαίνεις εκεί, όχι με φόβο αλλά με ακεραιότητα, τότε αλλάζει όχι μόνο η ζωή σου αλλά και η μοίρα σου. Όλα όσα είδαμε μέχρι τώρα, το φωτισμένο συνειδητό, το μοτίβο του υποσυνείδητου, ο αρχιτεκτονικός σχεδιασμός του ασυνείδητου, δεν λειτουργούν αποκομμένα. Η πραγματική μαγεία συμβαίνει όταν συνεργάζονται. Φαντάσου ένα μουσικό συγκρότημα. Το συνειδητό είναι ο τραγουδιστής που κρατά το λόγο, την πρόθεση, τη φωνή που οδηγεί. Το υποσυνείδητο είναι η μουσική που παίζουν τα μοτίβα, τους ρυθμούς, τις νότες που καθορίζουν τη δομή. Και το ασυνείδητο είναι ο συνθέτης που βρίσκεται πίσω από το πανόραμα, οραματίζοντας την πλήρη σύνθεση, ακόμα και αν κανείς δεν το βλέπει. Όταν αυτά τα τρία στρώματα λειτουργούν αρμονικά, η ζωή γίνεται δημιουργική, πλούσια και πλήρης. Κάθε επιλογή συντονίζεται με την ουσία σου, κάθε συνήθεια ενισχύει τις προθέσεις σου, κάθε εμπειρία σε εξελίσσει αντί να σε παγιδεύει. Το συνειδητό δίνει την κατεύθυνση. Το υποσυνείδητο εξασφαλίζει ότι η πορεία αυτή είναι σταθερή και βιώσιμη. Το ασυνείδητο διασφαλίζει ότι η πορεία είναι ενταγμένη σε βαθύτερους νόμους και μοτίβα, όχι τυχαία. Όταν υπάρχει σύγκρουση ανάμεσά τους, νιώθεις χάος. Οι στόχοι σου δεν επιτυγχάνονται, οι αποφάσεις σου ανατρέπονται, οι σχέσεις σου αναστατώνονται. Αυτό δεν είναι μαγικό, ούτε ψυχολογικό κόλπο, είναι η φυσική συνέπεια ενός νου που λειτουργεί χωρίς συνεργασία. Αλλά η συνεργασία μπορεί να καλλιεργηθεί. Μπορείς να διδάξεις το υποσυνείδητο να υποστηρίζει τις προθέσεις σου. Μπορείς να συνδεθείς με το ασυνείδητο, ώστε οι βαθύτερες δυνάμεις να εργαστούν υπέρ σου. Και μπορείς να χρησιμοποιήσεις το συνειδητό για να παρατηρείς, να μαθαίνεις, να καθοδηγείς. Η διαδικασία αυτή δεν είναι γρήγορη, δεν είναι απλή και δεν γίνεται με πίεση, γίνεται με επίγνωση, επανάληψη και υπομονή. Κάθε μικρό βήμα, κάθε συνειδητή σκέψη, κάθε θετική εικόνα που επαναλαμβάνεις είναι σαν να συντονίζεις τα όργανα της εσωτερικής σου ορχήστρας, και τότε η ζωή σου αρχίζει να αλλάζει. Οι σχέσεις γίνονται πιο καθαρές, οι αποφάσεις πιο εύκολες, οι φόβοι λιγότεροι. Η δημιουργία δεν είναι πλέον μόνο μια επιθυμία, αλλά μια εμπειρία που συμβαίνει συνεταιρικά με τον ίδιο σου τον νου. Το μήνυμα εδώ είναι απλό αλλά ισχυρό. Δεν χρειάζεται να πολεμήσεις τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να γκρεμίσεις ή να αγνοήσεις κανένα μέρος του νου σου. Χρειάζεται να τα φέρεις σε συνεννόηση, να τα κατανοήσεις, να τα ενώσεις. Και όταν το κάνεις, τότε συνειδητοποιείς κάτι σημαντικό. Η ζωή σου δεν είναι προϊόν τυχαίων γεγονότων. Είναι συνέργεια των τριών δυνάμεων μέσα σου. Κάθε πρόθεση, κάθε εμπειρία, κάθε μοτίβο δεν είναι τυχαίο, είναι αποτέλεσμα μιας εσωτερικής συνεργασίας που μπορείς να καλλιεργήσεις με συνειδητότητα. Μέσα από αυτή τη συνεργασία, το συνειδητό, το υποσυνείδητο και το ασυνείδητο μετατρέπονται σε συμμάχους σου και η ζωή σου, όχι ως θεωρία αλλά ως καθημερινή εμπειρία, αρχίζει να αντικατοπτρίζει τον βαθύτερο σκοπό και την πραγματική σου δύναμη. Και τώρα στέκεσαι μπροστά σε έναν καθρέφτη που δεν δείχνει μόνο το πρόσωπό σου. Δείχνει τα τρία δωμάτια μέσα σου, το συνειδητό, το υποσυνείδητο και το ασυνείδητο.
3 επίπεδα που συνεργάζονται αόρατα, σιωπηλά, αποφασιστικά. Μέσα τους βρίσκεται η αλήθεια σου, όχι αυτή που νομίζεις ότι είσαι, αλλά αυτή που ήδη δημιουργείς καθημερινά με κάθε σκέψη, συναίσθημα και επιλογή. Το συνειδητό σου δείχνει το δρόμο, το υποσυνείδητο σου διδάσκει το μοτίβο και το ασυνείδητο δημιουργεί τη δομή της ζωής σου. Όταν συνειδητοποιήσεις αυτή την τριπλή συμφωνία, τότε αρχίζεις να βλέπεις ότι η αλλαγή δεν είναι μια ξαφνική έκρηξη, είναι μια βαθιά, αργή μεταμόρφωση, είναι η επαφή με τον εαυτό σου σε όλα τα επίπεδα, η αναγνώριση των δυνάμεων που σε καθοδηγούν και η συνειδητή συνεργασία μαζί τους. Μπορεί να νιώσεις φόβο, μπορεί να νιώσεις αντίσταση, και θα είναι φυσιολογικό γιατί οι βαθύτεροι μηχανισμοί σου προστατεύουν το γνωστό. Αλλά αν μείνεις με επίγνωση, αν παρατηρήσεις χωρίς κριτική, αν αφήσεις τη γνώση να καθοδηγήσει τη δράση σου, τότε κάθε μικρό βήμα γίνεται επανάσταση. Η ζωή σου, που κάποτε φαινόταν τυχαία και απρόβλεπτη, μπορεί να γίνει έργο τέχνης. Ένα έργο όπου κάθε επιλογή έχει νόημα, κάθε εμπειρία διδάσκει, κάθε σχέση αντικατοπτρίζει μια αλήθεια για σένα. Δεν αλλάζεις απλώς τις συνθήκες. Αλλάζεις τον εαυτό που τις δημιουργεί. Και όταν φτάσεις εκεί, θα καταλάβεις ότι η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στο να ελέγχεις τα πάντα. Βρίσκεται στο να βλέπεις, να κατανοείς και να συνεργάζεσαι με αυτά τα 3 επίπεδα του νου. Να αναγνωρίζεις τη σκιά και να τη μεταμορφώνεις σε φως. Να κατανοείς τα μοτίβα και να γράφεις ξανά τη δική σου ιστορία. Να βλέπεις τη μοίρα σου και να τη μετατρέπεις σε δημιουργία. Και τότε, φίλε μου, θα συνειδητοποιήσεις την πιο βαθιά αλήθεια. Δεν είσαι απλώς αυτό που νομίζεις ότι είσαι. Είσαι πολύ περισσότερα. Είσαι ο αφηγητής, ο συγγραφέας και ο αρχιτέκτονας της ίδιας σου της ύπαρξης. Και η ζωή σου μόλις άρχισε να αποκαλύπτει το μεγαλείο που υπήρχε πάντα μέσα σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.